Ανάψτε φωτιές. Ψήστε με τους μικρούς σας φίλους. Μπιφτέκια Κοτόπουλου για σήμερα. Μία συνταγή του Γιώργου Καραγιάννη. Φίλος και συνεργάτης του καναλιού. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και από μένα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Φίλοι και φίλες μου, γεια σας. Για να μην ξεχνιόμαστε, είμαι ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και συνιδιοκτήτης εδώ στο φιλόξενο χώρο του Brothers, ένα family project στην πλατεία Βενιζέλου στον Κορυδαλό. Αυτό που ήθελα να σας πω στη σημερινή μας εκπομπή και να τονίσω είναι πως για να έχουμε μία ποιότητα ζωής πρέπει πάντα να κρατάμε τις ισορροπίες. Το ίδιο ισχύει και με τη χρήση των μπαχαρικών και γενικότερα των καρικευμάτων. Πρέπει να τα χρησιμοποιούμε σε τέτοιες ποσότητες που πάντα να κρατάμε την ισορροπία και ποτέ να μην υπερβάλλουμε. Τα μπαχαρικά δεν πρέπει να καλύπτουν την νοστιμιά του κρέατος. Πάμε λοιπόν να παίξουμε για άλλη μία φορά με τα μπαχαρικά, πάμε να παίξουμε με τις φωτιές. Καλά μας ψησίματα. Μπιφτέκια Κοτόπουλου για σήμερα, μια εξαιρετική συνταγή, μια εξαιρετική σύνθεση του φίλου μας Γιώργου Καραγιάννη. Ο Γιώργος Καραγιάννης είναι ένας πολύ καλός φίλος και συνεργάτης του καναλιού. Και όπως έχει πει στο βίντεο που είδατε πιο πριν, η ισορροπία μεταξύ των μπαχαρικών και των διαφόρων υλικών είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι αυτή η οποία θα αναδείξει την πρώτη ύλη που πρέπει να είναι εξαιρετική. Έχουμε μια σειρά από μπαχαρικά και μυρωδικά. Κυριαρχεί το κάρι που έχουμε φτιάξει ειδικά για το γύρο αλλά και ειδικά για κοτόπουλα. Είναι και αυτό μια σύνθεση του Γιώργου του Καραγιάννη και θα το δείτε στο παραπάνω link. Υπάρχουν λαχανικά και άλλα μυρωδικά και πάμε να σας δείξουμε βήμα-βήμα αυτή την υπέροχη συνταγή για μοναδικά μπιφτέκια κοτόπουλου. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Ώσπου να αναμίξω τα μπαχαρικά, γιατί δεν έχουμε κάτι να συντλίψουμε, μόνο ανάμιξη θα κάνουμε, ο Ανδρέας θα κόψει τις πιπεριές. Θα χρειαστούμε 1/4 από κάθε πιπεριά για 2 κιλά κιμά και τα μπαχαρικά που θα σας δώσω θα είναι για 2 κιλά κιμά. Βέβαια τη συνταγή θα την βρείτε και στο link που έχουμε στην περιγραφή. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το κάρι. Το κάρι, το οποίο είναι ένα αρωματικό κάρι, σύνθεση του Γιώργου του Καραγιάννη και είναι μια σύνθεση που τη χρησιμοποιήσαμε στο γύρο, ειδικά για αυτή τη συνταγή έγινε. Τη συνταγή του γύρου θα τη βρείτε στο παραπάνω link και φυσικά είναι κατάλληλη και ισορροπημένη για τα κοτόπουλα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε 8 γραμμάρια κάρι. Θα χρησιμοποιήσουμε 6 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε 4 γραμμάρια πιπέρι κόκκινο, ροζ, σε κόκο. Το έχουμε συντλίψει από πριν. Και 30 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, καλό θαλασσινό αλάτι. Το ανακατεύουμε και τρίβουμε με το χέρι μας λίγο το αλάτι και να ενσωματωθούν όλα τα μπαχαρικά με το αλάτι και να αναμειχθούν και έτσι θα πάρουμε ένα αρωματικό αλάτι. Τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα. Ο Ανδρέας θα τελειώσει με το ψιλοκόψιμο της πιπεριάς. Θα τα κόψουμε πιο ψηλά από ό,τι βλέπετε εκεί πέρα τώρα. Λοιπόν, και μετά θα ψιλοκόψει και 200 γραμμάρια κρεμμύδι. Και επαναλαμβάνουμε, οι δόσεις που σας δίνουμε είναι για 2 κιλά κοτόπουλο κιμά. Είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την προετοιμασία του κιμά.
Θέλω να πω ότι εδώ πέρα έχουμε 2 κοτόπουλα ολόκληρα ξεκοκαλισμένα μαζί με το δέρμα. Είναι περίπου 2 κιλά. Και για 2 κιλά, όπως είπαμε, σας δώσαμε και τη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε προσθέτοντας 200 γραμμάρια για 2 κιλά κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Όχι στο μούλτι να γίνει αληφή, αλλά ψιλοκομμένο. Να το καταλαβαίνουμε δηλαδή μέσα. Τις πιπεριές που είπαμε, 1/4 από κάθε χρώμα. Και κάνουμε μια καλή πρώτη ανάμιξη. Εδώ έχουμε ψήσει μελιτζάνα. Μία μελιτζάνα ψητή λοιπόν στα κάρβουνα, αφού την αλείψαμε με ελαιόλαδο, την ψήσαμε στα κάρβουνα καλά και μετά την περάσαμε στο μούλτι. Σε αυτή εδώ τη μελιτζάνα θα προσθέσουμε περίπου μια κουταλιά του γλυκού ξύδι με σκόρδο. Θα το ανακατέψουμε εδώ και θα το προσθέσουμε και αυτό όλο μαζί στο κιμά μας. Το προσθέτουμε και αυτό στο κιμά. Θα δώσει ιδιαίτερη γεύση και υφή. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας σταδιακά μαζί με το αλάτι. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για ομοιόμορφη κατανομή όλων των μπαχαρικών στη μάζα του κιμά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε ώσπου να χρησιμοποιήσουμε όλα τα μπαχαρικά. Και εδώ θα ήθελα να πω μια λεπτομέρεια που ξέχασα να την πω στην αρχή, πως καλό είναι να πείτε στο χασάπι σας πριν κόψει τον κιμά να τον έχει για λίγη ώρα στην κατάψυξη, να αρχίσει να παγώνει και μετά να τον κόψει, γιατί έτσι θα πετύχετε καλύτερη υφή στο κιμά. Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας καλαμποκάλευρο. Και θα προσθέσουμε 4-5 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, για να αποκτήσει ο κιμάς υφή τέτοια που να μην είναι δηλαδή πάρα πολύ μαλακός, για να μπορέσει να ψηθεί σωστά. Τόσο θα χρειαστείτε περίπου. Λεπτομέρειες βέβαια για τη συνταγή θα βρείτε στο παρακάτω link που είναι στην περιγραφή και θα σας οδηγήσει στη σελίδα μας, όπου έχουμε γράψει αναλυτικά όλη τη συνταγή και το ψήσιμο φυσικά. Τώρα είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στο ψυγείο, να περιμένουμε 2-3 ωρίτσες να πιούμε τα καφεδάκια μας, γιατί είναι πρωί. Ποια καφεδάκια, είναι και τσίπουρα, παγιάτικα ώρα. Καλά, νωρίς είναι 11 η ώρα και τσίπουρα, ή καλά είναι? Τώρα μια χαρά είναι. Καλά είναι, εσείς φίλοι μας τι λέτε? Πιστεύω ότι συμφωνείτε, γι' αυτό και εγώ μάλλον τσιπουράκι θα πιω. Ο Αντρέας κάτι έχει ετοιμάσει εκεί πέρα. Άντε να περάσει ευχάριστα το πρωινό μας. Στην υγειά μας. Σαλατικά, τα κύρια και λίγο τυράκι. Αυτός είναι τσιπούρο μυζιάς. Βέβαια. Μεσημεράκι, ανάψαμε τη φωτιά και είμαστε έτοιμοι για να ψήσουμε. Και όμως δεν τελειώσαμε ακόμα. Αφήσαμε το τελευταίο υλικό έκπληξη, γι' αυτό πάντα να βλέπετε όλα μας τα βίντεο από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί τα καλά τα κρατάμε. Λοιπόν, θα βάλουμε 200 γραμμάρια για 2 κιλά κιμά κοτόπουλο, 200 γραμμάρια φέτα σκληρή, πικάντικη, βαρελίσια.
και θα είναι το υλικό που θα κάνει πραγματικά τη διαφορά. Το τρίβουμε σε μικρά κομμάτια και θα το ενσωματώσουμε. Πριν κάνετε αυτή τη διαδικασία, καλό είναι να βάλετε τον κιμά για λίγη ώρα στην κατάψυξη και μετά να περάσετε σε αυτό το στάδιο όπως κάναμε και εμείς τώρα. Πρώτα δηλαδή το βάλαμε για λίγο στην κατάψυξη, περίπου 3/4, και μετά προσθέτουμε τη φέτα. Και θα ακολουθήσει ένα πολύ καλό ζύμωμα και θα πάμε για ψήσιμο. Έτσι να είναι τα κομμάτια να φαίνονται μέσα, να μην είναι πολύ τριμμένο δηλαδή. Αυτό είναι το σημαντικό. Και ανακατεύουμε, βλέπετε έχει σφίξει και ο κιμάς από την παραμονή του στην κατάψυξη και κάντε κατά αυτόν τον τρόπο το μίξ πρώτα και μετά ζυμώστε. Καλό ζυμώμα για να πάνε τα κομμάτια της φέτας παντού και όπως είπα προσέξτε τη φέτα να είναι σκληρή, πικάντικη, βαρελίσια. Όχι αυτές που είναι σε άλμη. Τέλεια. Έχει και πολύ ωραία υφή. Αυτή την υφή πρέπει να πάρετε στο τέλος και αυτό θα το ρυθμίσετε με τη φρυγανιά. Και φυσικά όταν θα πλάσετε τα μπιφτέκια φροντίστε ο κιμάς να είναι πάρα πολύ κρύος. Αυτά. Μείνετε μαζί μας. Πάμε για το ψήσιμο. Η φωτιά είναι έτοιμη, ώρα να την απλώσουμε και από ό,τι βλέπω επειδή έχει μεγάλη θερμοκρασία θα σταυτώσουμε κιόλας λίγο. Άντε γιατί περιμένουν και οι πιτσιρικάδες. Ειδικά ο μεγάλος ο Δημήτρης γιατί είναι και μπιφτικάς. Μπιφτικάς, δεν τρώει και τίποτα άλλο. Λοιπόν, έτσι, το στάχτημα Απαραίτητα στάχτη, είναι βασικό το στάχτημα. πολύ δυνατή φωτιά. Είναι ένας τρόπος για να ελέγχουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Και το ψήσιμο αρχίζει με τα κοντοσούλια πρώτα. Βέβαια, Δηλαδή με τους μεζέδες. στα προκαταρκτικά. Έτσι ακριβώς. Είπαμε, πρώτα προκαταρκτικά και μετά τα κυρίως. Αυτό εννοείται, δεν χρειάζεται να λέμε. Λοιπόν, Θα περιμένουμε λίγο ακόμα να πέσει η φωτιά γιατί είναι πολύ δυνατή. είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέει ο Ανδρέας, γιατί τα μπιφτέκια δεν θέλουν πολύ δυνατή φωτιά και καλό είναι να τα βάζετε σε κρύα σχάρα και καθαρή. Είναι ένας παράγοντας για να μην κολλήσουν τα μπιφτέκια. Βέβαια θα μπορούσατε να αναδώσετε και τη σχάρα ή τα μπιφτέκια και αυτό βοηθάει και θα σας δείξουμε και τι άλλο βοηθάει στο να μην κολλάνε τα μπιφτέκια. Η φωτιά είναι έτοιμη. Ήρθε η ώρα για ψήσιμο. Ήρθε η ώρα για τα κυρίως. Μόλις τα βάλουμε πάνω θέλουν λίγο μετακίνηση για να μην κολλήσουν. Ή και ένα σήκωμα, Ανδρέα, δείξει και πώς θα ανασηκώνουμε ελαφρά. Έτσι. Αυτό είναι βασικό να το κάνετε πάντα στην αρχή, οτιδήποτε μπιφτέκι και να ψήνετε. Ειδικά όταν το μπιφτέκι είναι μαλακό. Θα βάλουμε και καμιά πιπερίτσα να ψήνεται, Ενδιάμεσα, ναι. να πάρει και λίγο άρωμα. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, ώσπου να βάλουμε όσα μπιφτέκια χωράει η σχάρα μας. Ενδιάμεσα ψήνουμε πιπεριές ή οτιδήποτε άλλο λαχανικό θέλετε, αλλά εδώ επειδή η πιπεριά συμμετέχει στο μπιφτέκι, ό,τι περισσεύει το ψήνουμε σε κομμάτια. Άντε να αρχίσουν τα όργανα. Πανδεσία χρωμάτων και αρωμάτων.
Και στο γύρισμα πάλι θέλουν μετακίνηση. Έχουμε και τους μικρούς βοηθούς, Άντε, καλά το πας. Έτσι. οι οποίοι εκπαιδεύονται, γιατί δεν είναι εύκολη Κουνάς αριστερά, υπόθεση δεξιά πρώτα και μετά θα να πας. γυρνάς μπιφτέκια. Κούνησε το αριστερά δεξιά, αν μπράβο έτσι. Αυτό είναι. Μπράβο στο μικρό Δημήτρη. Για να φας πρέπει να κουτιάσεις. Σωστά. Πολύ καλή η προσπάθεια του μικρού Δημήτρη. Σφίξτε τζιμπέδα. Αλλά δεν έφαγες ακόμα 5 λεπτά. Μπράβο Δημητράκη. Α, και ο μεγάλος. Λίγο πιο έμπειρος φαίνεται αυτός. Θα μάθει και ο μικρός σιγά σιγά. Τον αρέσει το μπιφτέκι, αυτό Ναι. έχει πάρει στόχο. Τα βλέπω και έτοιμα κιόλας και είναι η ώρα να τα βγάλουμε. Είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι είμαστε. Θα ξεκινήσουμε από τους πιο λιάμαργους ή από τους πιο μικρούς. Καλύτερα από τους πιο μικρούς γιατί εμείς δεν θα πέσουμε τίποτα. Είπα τι με συμφέρει εδώ. Ορίστε κύριε, Δοκιμάστε. δοκιμάστε. Προσέξτε. Τι λέει. Καλό. Ωραία. Καλή δουλειά. Καλή δουλειά. Κάτι έκανε ο φίλος ο Γιώργος. Μάλλον μοναδικό. Λες. Ναι. Τελευταίος να δοκιμάζω πάλι. Αυτό είσαι μεγαλύτερος. Η υφή καταρχήν είναι μοναδική. Η γεύση είναι απόλυτα ισορροπημένη. Δεν μπορώ να γευτώ τίποτα από αυτά που έχουν βάλει μέσα. Παρά Απερίγραπτο μόνο με λέξεις. μια γλύκα. Μυρωδιά, Από τα καλύτερα μπιφτέκια κουτόπουλο που έχω κάνει και που έχω δοκιμάσει. Γιώργη, Γιώργη, τέλειο. έγραψες πάλι. Πολύ τέλειο. Λοιπόν, γεια μας. Στην υγεία μας. Στην Γεια υγεία σας, σας, καλή παιδιά. μας φίλοι. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους, με καλή παρέα. Καλά ψήματα σε όλους. Και από εμάς. Το έχουμε οικογενειακό από ό,τι βλέπω εδώ πέρα. Και ο δικός μου εδώ δεν πάει πίσω. Τόσο που είναι και στο μπιφτέκι κιόλας. Εμείς θα συνεχίσουμε να ψήσουμε και τα υπόλοιπα. Έχει και ελαστικότητα, Έχει μια φοβερή υφή. Ναι. Δεν έχω Πραγματικά, λόγια. Δεν έχω λόγια. Δεν μπορώ να πω κάτι. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Σ' αρέσει Δημητράκη. Η φέτα είναι απόλυτα ισορροπημένη Μεγάλη. εδώ μέσα. Δεν φαίνεται καν. Αλλά αν απουσίαζε θα έλειπε κάτι από αυτό το μπιφτέκι. Πάμε να καθίσουμε να τα Και αν φάμε. θα έλειπε και να κάτι από αυτό το ξαναψήσουμε. μπιφτέκι, θα ήταν η καλή παρέα μόνο. Σωστά. Καλή παρέα θέλει να πάει και θάλασσα. Συμφωνώ απολύτως. Δεν μπορούμε να διαφωνήσουμε. Απόγευμα θάλασσα. Είμαστε για μπάνια δηλαδή. Εννοείται. Ναι, τι γυλάσαι. Τι τραβάτε. Και φυσικά το ψήσιμο συνεχίζεται ώσπου να τελειώσουν τα μπιφτέκια και τα λαχανικά. Καλά ψησίματα φίλοι μας.